Έλα. Δώσε, τώρα περίμενε. Έλα για να βλέπουνε. Μην κάνεις zoom, Όχι zoom, για κάτσε να δω, περίμενε. Τελείωσε είναι το zoom, έλα. Παίρνω. Οπα. Κι άλλο, κι άλλο. Έλα, ρίξει κι άλλο. Αν του φάσει μπουκάλι. Αν του φάσει μπουκάλι. Ναι. Ωραία, εγώ το παίρνω μαζί. Μπορούμε τα μπάζα. Έλα. Έλα. Να, εδώ είναι ένα. Πάρε ένα. Αυτό θέλει και να το ρίξουμε στο νερό μέσα να δούμε. Τι ρίξει. Αυτό είναι. Άναψε το. Βάλ το μέσα. Βάλ το μέσα και ρίξει το νερό. Δεν γίνεται να κάνω αυτά, αλλά και εσύ δυο με βοηθήσει. Λοιπόν, κοίτα, όταν ανάβω το κρατάς από κάτω. Κάτω, δεν προλαβαίνω. Βάλ το μέσα. Βάλ. Έλειωσε. Είπα, βάλε χώμα. Τελείωσε, πάει. Τελείωσε. Δεν έχει. Να, βάλει αυτό. Και ρίξω το μέσα όπως είναι αυτό. Και το ρίξω μέσα. Ναι. Αλλά έχει νερό όμως και αυτό, άδειασέ το. Άδειασέ το νερό. Είσαι αυτό εδώ ρε. Δεν πειράζει. Σε αυτό. Πόσο λέει. Γράφει με μέτρα. Πόσο νομίζω αυτό 3.30 είναι. Έλα. Έλα με άλλο. Έλα με ποιο. Με αυτό. Αυτό εδώ. Έλα. Δεν πιο βαθύ. Ναι, ρίξω το πιο βαθύ και πέτα το. Πού είναι Θεός Παναγιώτης, θα το ρίξουμε που εκεί. Παλιώτη. Παλιώτη. Έλα αυτό. Παλιώσει ρε. Τι. Παλιώσει. Όχι, όχι. Δεν πρέπει να πετάμε όμως μέσα. Δεν είναι το μέσα. Λίγο. Και να βάλω το νερό. Θα λιώσει παιδί μου. Τι θα λιώσει. Το... Πριν ανάψει θα λιώσει. Πριν... Έλα, τέλος πάντων. Θα λιώσει αυτό. Έτοιμος Παναγιώτη. Κάτσε, τι να το ρίξω όχι. μέσα, δεν το Ναι. ρίξω μέσα, δεν λιώνει μέσα, πρόβλημα είναι. Τι να κάνουμε. Να ρίξω εδώ. Καλά. Ρίξω το από εδώ το άντε. Έλα ρε καστημένα γαμούκελα μου. Πάρ' το. Πάρ' το, τι το. Τι. Κάτω λίγο. Πάρε άλλο σπίρτο. Ένα άλλο στούντιο. Την έφαγες στη σπιρτάδα όλη. Α, ναι. Είπε τα λεφτά. Λοιπόν, θα πεις, θα το δω. Περίμενε, εντάξει. Τι είσαι σπίρτο. Σαν σπίρτο και μας βάλει το γύφο, το ρίχνεις. Οπα. Πλάκα, δεν είσαι. Τι ώρα το έριξα. Δεν έχεις ξεκομμένο. Τέλειο. Ωραία, λοιπόν, πάει το τέρμα τώρα το βίντεο.